χορός των μαχαιριών. Βεβαίως και είναι ένα κομμάτι κατά κάποιο τρόπο του πυρήχιου χώρου. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή έχουν γραφτεί πάρα πολλά για το χώρο τα μαχαίρια, εμείς συνήθως λέμε του μαχαιρί, δηλαδή του μαχαιριός, με των μαχαιριών ο χορός. Χωροί με όπλα αναφέρονται στην αρχαία Ελλάδα. Είναι γνωστό. Βεβαίως αναφέρονται και σε περιοχές που ζούσαν αλλοφύλοι. Και αυτό είναι γεγονός. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι δάνειος από εκεί. Ξέρετε, έχουν γραφτεί πάρα πολλά για τα μαχαίρια. Αυτό που εγώ έχω να πω είναι ότι από τη στιγμή που είναι μέρος του πυρήχιου χορού, γιατί έτσι θεωρείται πλέον από όλους, αν θέλετε μπορούμε να κάνουμε και κουβέντα και για την πυρήχηση όρχηση. Πάντως βεβαίως υπάρχει αυτός ο χορός, είναι παιχνίδι ονομάζεται παιχνίδι των μαχαιριών, το χόρευαν οι πόντοι και το χορεύουν ακόμη και τώρα. Το μόνο κακό στην υπόθεση είναι ότι τώρα αντί να χορεύουμε τα μαχαίρια όπως τα χόρευαν οι δικοί μας, τώρα χορεύουμε ένα σωρό χορούς ξένους, γιατί πολλοί από εμάς είμαστε και λίγο παραπάνω νεροπαρμένοι, πολλοί από εμάς τους χοροδάσκαλους είμαστε και λίγο, να το πω, χορογράφοι, έτσι θέλουμε να αυτονομαζόμαστε, να αυτοχρηζόμαστε, κάνουμε διάφορες μπούρδες, έχουμε κάνει πάρα πολλές μπούρδες, όλα σε εμάς, εκεί στην Ελλάδα έχουμε γίνει. Δεν έχει αυτό που η πλειοψηφία των μαχαιριών, αυτό που χορεύεται, δεν έχει καμία σχέση με αυτό που έχει έρθει που φέραν οι δικοί μας από την πατρίδα μας. Τα μαχαίρια, παραδείγματος χάρη, να σας πω κάτι. Εγώ τα μαχαίρια τα έχω μάθει από έναν άιμνηστο χοροδάσκαλο, ο οποίος είχε μία λατρεμένη σχέση με την πατρίδα μας και χόρευε πάρα πολύ απλά. Πάρα πολύ απλά. Εμείς τώρα έχουμε βάλει 1002. Παραδείγματος χάρη, έχουμε βάλει γυναίκες που σταυροκοπιούνται, έχουμε βάλει γυναίκες που... Καταρχήν εσείς το χορεύετε εδώ, να ξέρω. Τότε καλό είναι να μην αναφέρω τίποτα, γιατί δεν ξέρω γιατί μπορεί να έχετε πάρει συνήθεια ελλαδικά, δικά μας, και να έχετε αλώσει και εσείς την παράδοση. Δεν έχω άποψη. Όχι, πες, γιατί... Βεβαίως, σαφέστατα και δεν υπάρχει καμία γυναίκα η οποία και ενιοτεχτενίζεται και όταν οι άλλοι υποτίθεται ότι παλεύουν. Βεβαίως και δεν υπάρχει σκοτωμός. Βεβαίως και δεν υπάρχει αυτό το αγκάλιασμα των χορευτών που χορεύουν κατά κάποιον τρόπο, αντί να χορεύουν πιτσάκιο χορεύουν τάς. Βεβαίως και δεν πηγαίνουν και οι δύο να προσκυνήσουν υποτίθεται το νεκρό και ξαφνικά να ζωντανεύει και να χορεύουν όλοι χαρεμένοι και τι καλά, τι ωραία. Βεβαίως αυτά τα πράγματα δεν υπάρχουν. Δεν ξέρω εσείς τι εννοείτε, εγώ σας λέω τις δικές μου απόψεις. Πού μπορούμε να δούμε το σωστό ανθρώπο? Νομίζω ότι υπάρχουν σύλλογοι στην Ελλάδα που μεταλαμπαδεύουν την παράδοση αυτουσία, όπως ακριβώς την έφεραν οι δικοί μας παππούδες. Υπάρχουν και πολλοί χοροδάσκαλοι συνάδελφοι που ξέρουν πάρα πολύ καλά τι γίνεται. Μακάρι να δείξαν όλοι.